Επόμενος! Όχι κύριε, τώρα να πάει, τώρα το πετάς. Ωραία, φεύγουν κάτι παπούτσα. Πίσω! Καλά ρε! Σας τρώνε, κοίτα! Έλα, έχουμε νικητές! Πίσω! Ψηλά, Ευαγγελία, Ευαγγελία, πιο ψηλά από όλους. Πάμε, Ευαγγελία, πιο ψηλά τώρα, Ευαγγελία. Ψηλά, ψηλά. Ψηλά, δεν πειράζει, ψηλά. Ψηλά, τι δεν μπορεί, ψηλά. Πίσω! Πίσω, έλα πίσω! Έλα, πάει πίσω! Ψηλά, Ραφαέλ! Ψηλά, Ραφαέλ! Ψηλά! Έλα, ψηλά! Δεν κοιτάτε μακριά, δεν χρειάζεται. Ας είναι δεξιός από στάσεις. Αρκεί να γίνει σωστά. Μπράβο. Έλα, εννιά. Πίσω! Έλα πίσω! Έλα! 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 Τι, το έχω εγώ. Έλα, έλα! Όχι, ψηλά, ψηλά. Φυλακή τερμάτισαν. Πέρα το ψηλά, πέρα. Φυλακή τερμάτισαν. Κρατή. Όχι, πού είναι. Έφυγε ψηλά! Έλα, Έλια! Πίσω και τραβιέ, πίσω και τραβιέ. Καρέλα la πουδητήρια! Υπτάμενα παπούτσα λιόγκας λέμε. Φέρε να παίξει λίγο μία, φέρε να παίξει λίγο μία.
Σταματήστε και αυτοί. Έλα, σταματήσετε.